στηρίξει το Δουλάκη. Από τη μία, χαροποιεί το γεγονός το κόμμα σας ότι μπορεί τώρα να λειτουργήσει ως αξιωματική αντιπολίτευση. Όχι γιατί θα μιλάει δεύτερος ο κύριος Αρδουλάκης ή ότι θα αλλάξουν τα γραφεία. Αλλά να μείνουμε λιγάκι και στην ουσία της πολιτικής. Την έχουμε ξεχάσει. Με όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν στο ΣΥΡΙΖΑ, ένα μεγάλο διάστημα με τις εκλογές τις δικές σας. Με τώρα, απόλυτα τελευταία... θεσμικό και πολιτικό τρόπο όμως. Έτσι, ναι, δεν έχει σημασία. Το ενδιαφέρον όμως ήταν ποιος θα είναι ο επόμενος πρόεδρος. Δεν θα ξαναμιλήσω. Συμβαίνουν... Σήμερα σε λίγη ώρα και οι τρεις μας θα πάμε να συζητήσουμε την επίκαιρη επερώτηση για την υγεία στη Βουλή. Λοιπόν, αυτή είναι η ζωή. Λοιπόν, στη συνέχεια τα όσα συμβαίνουν στη Νέα Δημοκρατία μετά τη διαγραφή η Σαμαρά, ξέρετε τι ξεχνάμε. Το περιεχόμενο της πολιτικής που αφορά τις ανάγκες της κοινωνίας. Γιατί και ο κόσμος τι περιμένει. Ο κόσμος διαμαρτύρεται, είτε ψηφίζει ΠΑΣΟΚ, είτε ψηφίζει Νέα Δημοκρατία, είτε ψηφίζει ΣΥΡΙΖΑ, είτε ψηφίζει ΚΚΕ. Έχει τα ίδια προβλήματα. Μιλάει για την ακρίβεια, μιλάει για τους μισθούς, μιλάει για τα θέματα της υγείας, της παιδείας. Απλά δεν έχουν όλοι αυτοί μεταξύ τους τις ίδιες προτάσεις και λύσεις για τα προβλήματα αυτά. Και εκείνη η ουσία της πολιτικής που πολύ σωστά λέτε. Κύριε Παπαδάκη, μας χαροποιεί με ψυχραιμία αυτή η εξέλιξη. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί έτσι κι αλλιώς νομίζω ότι η κοινή γνώμη τους τελευταίους αρκετούς μήνες είχε την αντίληψη ότι την πραγματική ουσιαστική αξιωματική αντιπολίτευση την ασκεί το ΠΑΣΟΚ και σε επίπεδο κοινωνίας και σε επίπεδο κοινοβουλίου. Χθες ήρθε και ένα επιστέγασμα αυτής της εξέλιξης που η θεσμική μετατόπιση της αξιωματικής αντιπολίτευσης μας γεμίζει με ακόμα μεγαλύτερη πολιτική και θεσμική ευθύνη. Ποια είναι η ευθύνη? Κατά βάση κοινοβουλευτικά θεσμικά, αλλά κατ' επέκταση κοινωνικά και ευρύτερα πολιτικά, το ΠΑΣΟΚ να μπορεί να διαδραματίσει έναν καθοριστικό διτό ρόλο. Από τη μία πλευρά να οριοθετήσει και να ελέγξει. Σας ήρθε ως αποτέλεσμα. Κύριε Γιαννούλη, ούτε σας διακόψα, αλλά ούτε μίλησε για κατάκτηση. Ωραία. Λέω το εξής. Για μας είναι μια μεγάλη θεσμική ευθύνη και υποχρέωση. Σαφές. Και το λέω με απόλυτη υφαλιότητα και ψυχραιμία και σύνεση και συνέστηση της ευθύνης που έχουμε μπροστά μας. Σας ήρθαν βολικά, κύριε Χριστοδουλάκη. Συνεχίζω λέγοντας το εξής. Για να σας βοηθήσω λίγο στην εξέλιξη της κουβέντας, σας ήρθαν βολικά και αυτό που περιμένει τώρα ο κόσμος είναι προτάσεις. Και νέες προτάσεις. Εγώ θα συμφωνήσω μαζί σας για το τι ακούμε. Το τι νέο θα περιμένουμε εκεί από εσάς. Θέλω να στάσω. Λέω λοιπόν το εξής. Ότι η έννοια της βολής καταρχάς συνδέεται και με την στάση σου στην πολιτική. Με το ήθος σου, με τη συνέπειά σου, με την επιμονή σου. Το ΠΑΣΟΚ πέρασε από πάρα πολύ δύσκολα για να σταθεί ξανά όρθιο. Λέω λοιπόν το εξής. Ο ένας ρόλος είναι να οριοθετήσει και να ελέγξει το ΠΑΣΟΚ σήμερα την κυβερνητική πολιτική, η οποία φαίνεται ότι παράγει και αναπαράγει αδιέξοδο διαρκώς για τις ανάγκες του κόσμου που πολύ σωστά αναφέρεται. Ο δεύτερος, ακόμα πιο σημαντικός και αμέσως επόμενος, είναι να πείσουμε αυτόν τον κόσμο που έχει ανάγκες, προβλήματα, αγωνίες που μας παρακολουθεί, ότι είναι ανάγκη να παρουσιάσουμε μια εναλλακτική αντιπρόταση διακυβέρνησης. Ένα δευτερόλεπτο και κλείνω. Αντιπρόταση διακυβέρνησης, γιατί χρειάζεται το περιεχόμενο στο παραγωγικό πρότυπο της χώρας, στη φορολογική πολιτική της χώρας, στο κοινωνικό κράτος, στην υγεία, στην εκπαίδευση, στην ενεργειακή δημοκρατία, στην εργασία με τη μεγαλειώδη όντως κινητοποίηση των πολιτών πριν από δύο ημέρες, στα θεσμικά ζητήματα, στην εμβάθυνση της δημοκρατίας, στην εμβάθυνση του κράτους δικαίου. Μια τελευταία αναφορά γιατί θεωρώ σημαντική. Και με αυτό ολοκληρώσω, παρακαλώ, για να δώσουμε και στο κύριο. Το μόνο το οποίο θέλω να επισημάνω για τη χθεσινή εξέλιξη είναι ότι είναι μια μικρή δικαίωση σε όλους τους ανθρώπους του ΠΑΣΟΚ που στα πάρα πολύ δύσκολα χρόνια πίστεψαν ότι αξίζει να συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε για τις ιδέες μας για να μπορέσουν να γίνουν ξανά πλειοψηφικές οι αρχές, οι αξίες και οι θέσεις του ΠΑΣΟΚ.